Αυτή είναι η κύρια είσοδος του κάστρου. Ναι, ναι. Αυτή είναι η κυρία είσοδος του κάστρου. Φούρνο παλιό, έχει πάρα πολλά. Είπαμε ότι προέρχονται του Εθνικού Μνημείου. Και ότι έχουμε κάνει κάποιες προσπάθειες, βέβαια υπάρχει μια διαδικασία να το αναδείξουμε, αλλά υπάρχει μια διαδικασία. Αυτά είναι πρόσθετα όλα. Εντάξει, φούρνος παλιός, εντάξει, ο φούρνος χρήσιμος δεν ήταν πάντα δηλαδή. Φούρνος τώρα, Βέβαια. 60 χρόνια. Τους είχαν. Ναι, ζούσαν όμως ήταν. Η οροφή έχει πέσει προφανώς. Ναι, ναι. Ευρήματα υπάρχουν πουθενά, εκτίθονται σε κανένα μουσείο, σε καμιά συλλογή. Τίποτα. Όχι, το κάστρο όχι. Εκτός και τα έχουν. Υπήρχαν, σίγουρα θα υπήρχαν και κανόνια θα υπήρχαν. Και διάφορα άλλα, ξέρω εγώ, αλλά φαίνεται τότε τα ελαιολιατήσαν όλα. Γιατί μην ξεχνάμε ότι τα χρόνια εκείνα ο κόσμος ήταν πεινασμένος από κακουχίες και ό,τι μπορούσαν να εκμεταλλευτούν, ό,τι βρίσκανε το εκμεταλλευόταν. Είτε ήταν πέτρα, είτε ήταν κεραμίδι, είτε ήταν οτιδήποτε. Τα γραβδιά στον Κάλαμο. Θα τα πούμε αργότερα αυτά. Ναι, τα πήραν αυτά και τα πήρε μια Αγγλίδα αρχαιολόγος, τα πήρε στην Αγγλία κατευθείαν. Δεν τη βρήκε πάνω στην Αξόπετρα και στους 2 μήλους κάποια αρχαία, ας πούμε, τα οποία τα πήρε μαζί της. Δεν θυμάμαι πώς τη λένε τώρα, δηλαδή. Νόγκο εκεί πέρα που προβάλλει είναι σαν κτίσμα. Λέτε. Στην κορφή στο βουνό, το πρώτο διάσελο που κάνει και ανεβαίνει απάνω, Ναι. Στην κορφή απάνω βλέπεις ένα άσπρο που ξεχωρίζει, ένας πέτρινος όγκος. Ναι. Ναι. Αυτό είναι κάστρο, άλλο κάστρο. Είναι Πώς το λέγεται? ξύλο κάστρο. Αλλά το πραγματικό του όνομα είναι ψιλόκαστρο. Το ξυλόκαστρο πήρε το όνομά του από άλλη εκδοχή. Αυτό είναι μικηναϊκό κτήμα, είναι και κλόπιο το τείχος. Φωτογραφίες θα στο δείξω, γιατί πού να πας από εκεί τώρα, δεν γίνεται αυτά τα πράγματα. Έχει μονοπάτι. Υπήρχε μονοπάτι, αφού για να γίνει αυτό το κάστρο πάνω εκεί υπήρχε δρόμος. Αλλά τώρα για να περάσει από εκεί με ελικόπτερο δεν πάει. Πολλές φορές. Άρα το ένα κάστρο έβλεπε το άλλο. Το ξυλόκαστρο έβλεπε αυτό. Αυτό πώς λέγεται πάνω? Κάστρο. Κάστρο Ήταν καστρομονάστερο. Αυτό όμως είναι πολύ πιο παλιό. Είναι τουλάχιστον Μικίνες, πάμε 3.000 χρόνια πίσω. Μικηναϊκό. Και το κτίσιμο του έχει το ίδιο κτίσιμο που είναι οι Μικίνες, αστισμένες οι Μικίνες. Η λιθοδομή δηλαδή είναι μικηναϊκής τεχνοτροπίας. Τεχνολογία μάλλον. Θα στήξω φωτογραφίες από εδώ, από κοντά, για να το δεις. Δεν έχει καμία σχέση οι πέτρες με το η βυζαντινή κατασκευή με τη μικηναϊκή. Σωστά. Και τα σενάζα τι ξέρω από πότε. Αυτά κοιτάγαμε, είπαμε να τα βάλουν στις ανέβες μέσα, τα σπίτια. Έχουν σενάζα εδώ, από εδώ και από κάτω άλλο. Όσο είναι σενάζ, το τούβλο είναι βυζαντινό. Από εκεί και πάνω η προσθήκη που έγινε, έφυγαν πώς να λέγανε ένας Αγγλέζος στο χείρος. Πάντως πετάγησε το 1710 νομίζω και μετά στην Αγγλία. Πριν τότε ήταν για κάνα 2 χρόνια γαλλικά και μετά ήταν νετικά. Ήτανε Γάλλοι, Ρώσοι, περάσαν από εδώ. Νομίζω ότι στην Αγγλία από το 1810. Οι Άγγλοι έκαναν έργα στο νησί, υπάρχει τίποτα? Δεν γνωρίζω Γάλλοι. Αγγλικά. Οι Γάλλοι είναι πολύ λίγο. Οι Άγγλοι αυτό που ξέρω είναι ότι πληρώνανε για να φυτέψουν αυτές τις ελιές που βλέπουμε εδώ στον Κάλαμο και στον Καστό, δηλαδή ότι πληρώνανε αδρά δηλαδή γι' αυτό. Και έγιναν αυτά όλα ελαιόφυτα, ας πούμε. Αυτό ξέρω δηλαδή ότι συμβάλανε ας πούμε τα πιο πολλά και στη γλώσσα μας και στα πολιτιστικά τα έχουν δώσει ενετοί. Και σε όλα τα επτάνησα και σε εμάς. Έτσι.
και λέξεις, αν κάτσουμε και αναλύσουμε και θα δούμε ότι πιο πολλές έχουν ρίζα ενετική. Όπως στην κατάληξη Άνος. Μπράβο. Εγώ λέγομαι Καλαμισάνος, ας πούμε. Και από τους Φακιώτες της Λευκάδας λέγεται Σφακισάνος. Κατάληξη Άνος λοιπόν Οι είναι κάτοικοι λοιπόν του Καλάμου λέγονται Καλαμισάνοι. Καλαμισάνοι. Και εδώ είναι ο οικισμός της Επισκοπής και οι κάτοικοι λέγονται Επισκοπιώτες, έτσι. Εδώ είναι Καστρινή, ναι. Εδώ είναι η Καστρινή, ο οικισμός του Κάστρου, η Καστρινή, συγγνώμη, και παρακάτω είναι Επισκοπιώτες. Ναι. Αλλά όλοι μαζί είμαστε Καλαμισάνοι. Έτσι πιστεύω δηλαδή. Για να μην τσακωνόμαστε.